Εδώ ψυχοπάθεια, εντελώς ψυχοπάθεια. Βρέχει στο αεροδρόμιο, πού είναι? Εδώ κοιτά, εδώ κοιτά. Φάνη, το βλέπεις? Παντός καιρού. Για σένα είναι, Φάνη, αυτό το βίντεο. Θα το βλέπεις. Παντός καιρού. Εδώ κοίτα. Εδώ. Μοντελιστές παντός καιρού. Εδώ κοίτα. Δεν υπάρχει. Δεν το προλαβαίνω κιόλας. Δεν μασάμε με τίποτα. Με τη σακούλα. Δεν μας φοβίζουν. Πετάμε με καπότα. Ωραία πετάει με την βροχή. Εγώ τραβάω και τις σταγόνες κάτω, απόδειξη ότι όντως δεν είναι μαϊμού η βροχή. Να σου φέρω σακούλα. Είναι παντός καιρού το αεροπλάνο. Να φέρω ομπρέλα. Ψυχοπάθεια εντελώς. Δάσκαλοι είμαστε ψυχοπαθείς. Πού θα πάει, θα κόψει την άλλη εβδομάδα, δεν μπορεί. Την άλλη εβδομάδα, ναι. Την άλλη εβδομάδα. Το χάσα. Ας το φέρω μια κοντά εδώ. Άκου πως κάνει έλικα από τα νερά, πρέπει να κάνει έτσι. Ναι. Να πληθεί και από την κάτω μεριά. Ωραίος. Και ελικόπτερο υποβροχή. Τι κάνει έτσι? Πατινάρει από το νερό, οι έλικες πατινάρουνε. Η βροχή πέφτει ακάθεκτη, αλλά εμείς συνεχίζουμε.